Στο σημερινό επεισόδιο επιστρέφουμε στη σειρά βίντεο με ένα από τα ίσως πιο αγαπημένα θέματα όσων παρακολουθούν τακτικά το κανάλι. Το θέμα με τα σχολικά βιβλία. Πάνε πάνω από 2 μήνες από την τελευταία φορά που ασχοληθήκαμε με αυτό. Τότε είχαμε εξετάσει τα σχολικά βιβλία της Ισπανίας. Παρεπιπτόντως, όσοι δεν το είδατε τότε, θα βρείτε το link στην περιγραφή. Οπότε σήμερα περνάμε από την άλλη μεριά του Ατλαντικού και θα εξετάσουμε τα βιβλία ιστορίας της Βραζιλίας. Και θα μου πεις, καλά ρε αδερφέ, γιατί 2 μήνες μετά η Βραζιλία? Η απάντηση είναι ότι ούτε εγώ το φανταζόμουν, αλλά στο βραζιλιάνικο εκπαιδευτικό σύστημα γίνεται κυριολεκτικά της κακομοίρας. Πάμε να σας τα πω αναλυτικά. Το βασικότερο που πρέπει να ξέρετε είναι ότι στη Βραζιλία δεν υπάρχει ένα ενιαίο εθνικό πρόγραμμα σπουδών, επομένως δεν υπάρχει και κανένα βιβλίο ιστορίας που να χρησιμοποιείται από όλα τα σχολεία της χώρας. Αντίθετα, κάθε πολιτεία και μερικές φορές και κάθε δήμος έχουν το δικό τους εκπαιδευτικό σύστημα και άρα και πρόγραμμα σπουδών, οπότε διαλέγουν αυτοί τις προτάσεις που θα κάνουν για κάθε σχολείο στην επικράτεια ευθύνης τους. Ξαναλέω προτάσεις, τίποτα δεσμευτικό δηλαδή, και ύστερα τα σχολεία από μόνα τους, ναι, το καθένα ξεχωριστά, διαλέγει τι βιβλία θα δώσει στους μαθητές. Οπότε για να ήταν η έρευνα εντελώς ακριβής, κανονικά θα έπρεπε να γίνει ένα ξεχωριστό βίντεο για κάθε σχολείο της Βραζιλίας. Μην τρελαθούμε όμως, έχουμε και άλλες δουλειές να κάνουμε, οπότε προσπάθησα να βρω εκείνα τα βιβλία που διδάσκονται στα πιο πολλά σχολεία της χώρας, ώστε να πιάσω μεγαλύτερο ποσοστό μαθητών που τα διδάσκονται. Και ευτυχώς σε αυτό το κομμάτι είμαστε λίγο τυχεροί, γιατί τα πιο πολλά σχολεία διαλέγουν βιβλία με βάση κοινά πρακτικά κριτήρια όπως η τιμή τους, η διαθεσιμότητα στην αγορά και το πόσο εξοικειωμένοι είναι με αυτά οι καθηγητές. Οπότε γύρω στα 6 στα 10 σχολεία, υπολογίζω, τείνουν να επιλέγουν βιβλία από 4-5 μεγάλους εκδοτικούς οίκους, τα οποία και θα σας περιγράψω. Καλύπτουμε λοιπόν ένα 60% των μαθητών, ένα ποσοστό που δεν είναι μεν το απόλυτο, αλλά δίνει μια καλή εικόνα. Αφού τα είπα και αυτά, για να είμαι όσο πιο ακριβής γίνεται, πάμε αμέσως να δούμε το περιεχόμενό τους. Ξεκινάμε από την αντίστοιχη 5η Δημοτικού, όπου οι μαθητές εισάγονται για πρώτη φορά στην παγκόσμια ιστορία, αφού διδαχθούν πρώτα ορισμένα πράγματα για τη βραζιλιάνικη. Σε αυτό το βιβλίο βρίσκουμε από νωρίς μια ενότητα που ασχολείται με τους αρχαίους πολιτισμούς και το πρώτο κεφάλαιο έχει τον τίτλο Ελλάδα και Ρώμη. Στην εισαγωγή βρίσκουμε ευθύς εξ αρχής ότι η αρχαία Ελλάδα είναι ένα συναρπαστικό θέμα που περιλαμβάνει αμέτρητους τομείς, συμπεριλαμβανομένης της ιστορίας, της φιλοσοφίας, της τέχνης, της λογοτεχνίας και ό,τι άλλο αγαπάει ο σημερινός άνθρωπος. Παρακάτω, στο υποκεφάλαιο που ασχολείται αποκλειστικά με τη χώρα μας, βρίσκουμε μια λεπτομερέστατη περιγραφή των αρχαίων ελληνικών πόλεων κρατών και των θεσμών, και σε ένα σημείο περιγράφεται χαρακτηριστικά ότι το τραχή έδαφος και τα πολυάριθμα νησιά αυτής της χώρας οδήγησαν στο σχηματισμό ανεξάρτητων πόλεων κρατών, η καθεμιά με τη δική της κυβέρνηση και πολιτισμό. Ο πολιτισμός της αρχαίας Ελλάδας σημαδεύθηκε από την έντονη έμφαση στην εκπαίδευση και στις τέχνες. Οι Έλληνες επινόησαν την έννοια της δημοκρατίας, η οποία έγινε το θεμέλιο των σύγχρονων δυτικών πολιτικών συστημάτων. Είχαν επίσης σημαντική συμβολή στους τομείς των μαθηματικών, της επιστήμης και της φιλοσοφίας, με διάσημους φιλοσόφους όπως ο Σωκράτης, ο Πλάτωνας και ο Αριστοτέλης. Για τη συνέχεια προχωράμε στο βιβλίο της αντίστοιχης 3ης Γυμνασίου, όπου το θέμα των αρχαίων πολιτισμών επανέρχεται και στο κεφάλαιο με τίτλο «Τα θεμέλια του σύγχρονου κόσμου» περιγράφονται με περισσότερες λεπτομέρειες πιο πολύ τα γεωστρατηγικά ιστορικά στοιχεία, όπως οι σχέσεις μεταξύ των πόλεων κρατών, οι πόλεμοι, η διπλωματία κλπ. Το εντυπωσιακό εδώ, τουλάχιστον εγώ εντυπωσιάστηκα, είναι ότι υπάρχουν επιμέρους υποκεφάλαια σε ορισμένα θέματα που ονομάζονται «σκέψου σαν ιστορικός». Συγκεκριμένα για το κεφάλαιο που αναλύει την αρχαία Ελλάδα, οι μαθητές μαθαίνουν για τις διαφορετικές μεθόδους και προσεγγίσεις που χρησιμοποιούνται από τους ιστορικούς για να ερμηνεύσουν την ιστορία, όπως η ανάλυση πρωτογενών πηγών ή ο εντοπισμός μεροληψίας σε αυτές, και υπάρχουν και ασκήσεις όπως αυτή. Πώς γνωρίζουμε ότι οι Ολυμπιακοί Αγώνες ξεκίνησαν από τους Έλληνες και συνεχίστηκαν για σχεδόν 1200 χρόνια. Οι μαθητές δηλαδή καλούνται να διαβάσουν κάποιες πηγές που περιέχονται σε ένα βοηθητικό βιβλίο, αντικρουόμενες πηγές πολλές φορές να ξέρετε, και ύστερα να απαντήσουν με στοιχεία στο ερώτημα της άσκησης. Ζήλεψα λίγο να σας πω την αλήθεια, αλλά ας προχωρήσουμε. Λίγο πιο κάτω στο ίδιο βιβλίο περιγράφεται και η αρχαία ελληνική τέχνη και, όπως αναφέρεται χαρακτηριστικά, η τέχνη και η λογοτεχνία ήταν επίσης αναπόσπαστα στοιχεία του αρχαίου ελληνικού πολιτισμού. Έλληνες καλλιτέχνες δημιούργησαν εκπληκτικά γλυπτά, αγκία και αρχιτεκτονική που συνεχίζουν να επηρεάζουν την τέχνη σήμερα. Τα ελληνικά ποίηματα, όπως η Ιλιάδα και η Οδύσσεια, εξακολουθούν να διαβάζονται και να μελετώνται ευρέως, αποκαλύπτοντας διαρκώς νέους θησαυρούς. Παρακάτω βρίσκουμε ένα μικρό κεφάλαιο πριν από αυτό που αφορά τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία υπό τον τίτλο «Μια ομαλή μετάβαση».
Εκεί, όπως περιγράφεται συγκεκριμένα σε ένα σημείο, οι Έλληνες είχαν βαθιά επίδραση στη ρωμαϊκή κουλτούρα και κοινωνία, διαμορφώνοντας πολλές πτυχές της ρωμαϊκής τέχνης, της λογοτεχνίας, της φιλοσοφίας και της πολιτικής. Αυτή η επιρροή ήταν καθοριστική για την ανάπτυξη του δυτικού πολιτισμού όπως το γνωρίζουμε σήμερα. Μπορεί κανείς να ισχυριστεί δηλαδή ότι ο σύγχρονος κόσμος χρωστάει πολλά στους Ρωμαίους, αλλά και οι Ρωμαίοι πολλά στους Έλληνες. Συνεχίζουμε με το βιβλίο της αντίστοιχης πρώτης λυκείου, όπου αν και δεν υπάρχουν πολλά θέματα σχετικά με τη μη αμερικανική ιστορία, κυρίως περιγράφονται οι απικίες των Ευρωπαίων στην Αμερική, για κάποιον έτσι πονηρό λόγο θα έλεγα, κόλλησαν εκεί και τους Περσικούς πολέμους και τον Μέγα Αλέξανδρο σε ένα κεφάλαιο με τίτλο «Δώστε βάση, πόλεμος και αρχαία συμπεριληπτικότητα». Εκεί, όπως αναφέρεται, ο Μέγας Αλέξανδρος ήταν ένας Μακεδόνας κατακτητής που δημιούργησε μία από τις μεγαλύτερες αυτοκρατορίες στην ιστορία. Ωστόσο, αυτό που τον έκανε να ξεχωρίζει από τους άλλους κατακτητές της εποχής του ήταν η πολιτική της συμπερίληψης. Αντί να καταστρέψει τον περσικό πολιτισμό και τις παραδόσεις, ο Αλέξανδρος επέλεξε να τις αγκαλιάσει. Υιοθέτησε την περσική ενδυμασία και τα έθιμα, παντρεύτηκε μια ντόπια πριγκίπισσα και άρχισε ακόμα και να ενσωματώνει Πέρσες αξιωματούχους στην κυβέρνησή του. Λίγο πιο κάτω περιγράφονται επιγραμματικά και τα γεγονότα των Περσικών πολέμων και στο τέλος του κεφαλαίου η άσκηση που είπαμε πριν, σκέψου σαν ιστορικός, διερωτά τους μαθητές το εξής. Εάν οι Πέρσες επικρατούσαν των Ελλήνων, θα έδειχναν την ίδια συμπεριληπτικότητα όπως έκανε σε εκείνους ο Αλέξανδρος? Για τη συνέχεια, η αφήγηση των υπόλοιπων βιβλίων προχωράει σε μεταγενέστερα γεγονότα, κυρίως του Μεσαίωνα και της σύγχρονης ιστορίας, αλλά δεν υπάρχει κάποια συγκεκριμένη αναφορά στη χώρα μας, παρά μόνο γενικές παραπομπές, θα έλεγα, στην αρχαιότητα, όταν ιστορείται στους μαθητές η αναγέννηση και οι ιδέες της. Επίσης, η Ελληνική Επανάσταση απουσιάζει πλήρως, όπως και κάθε άλλη επανάσταση ενάντια στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Γιατί όμως? Γιατί μερικά σχολεία έχουν ξεχωριστό βιβλίο για αυτό το θέμα, δηλαδή τις επαναστάσεις της εποχής γενικώς, όπου φυσικά βρίσκεται και η ελληνική, αλλά δεν θα πω παραπάνω πράγματα, γιατί αυτό είναι ένα παλιό δισεύρετο βιβλίο που κάποιες χρονιές υπάρχει σε ορισμένα σχολεία και το διδάσκεται ένα σημαντικό ποσοστό, άλλες χρονιές δεν υπάρχει πουθενά, οπότε δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι στη βασική ύλη. Για τους δύο παγκόσμιους πολέμους επίσης, τα γεγονότα αναφέρονται κανονικά, αλλά η Ελλάδα δεν υπάρχει κάπου συγκεκριμένα, εκτός βέβαια από χάρτες επιχειρήσεων κλπ. Που εννοείται ότι είναι παρούσα. Κάπου εδώ νομίζω ότι έχω αναφέρει τα περισσότερα σημεία που συναντάει κανείς στη χώρα μας στα σχολικά βιβλία ιστορίας της Βραζιλίας. Έχετε υπόψη ότι σε ορισμένα ιδιωτικά σχολεία συνήθως διδάσκονται πολύ περισσότερα πράγματα, υπάρχουν μέχρι ολόκληρες εγκυκλοπαίδειες γύρω από την Ελλάδα και οι μαθητές παίρνουν πολλές παραπάνω πληροφορίες, αλλά είπαμε, εδώ αναφέρω αυτά με τα οποία εκπαιδεύεται μια σημαντική πλειοψηφία νεαρών Βραζιλιάνων και μόνο. Οπότε κάπως έτσι και το σημερινό βίντεο φτάνει σιγά σιγά προς το τέλος του. Πείτε μου στα σχόλια πώς σας φάνηκαν τα βιβλία της Βραζιλίας και φυσικά τις προτάσεις σας για επόμενα βίντεο. Στο κουτί της περιγραφής θα βρείτε όπως πάντα τις πηγές μας και πολλούς τρόπους να μας στηρίξετε αν σας αρέσει και εκτιμάτε τη δουλειά που γίνεται σε αυτό το κανάλι. Μην ξεχνάτε και την ιστοσελίδα μας που έχει πολλά ενδιαφέροντα θέματα και βέβαια τα social media για να γίνουμε περισσότεροι και να κάνουμε και εκεί ωραία πράγματα. Αυτά για την ώρα λοιπόν, σας χαιρετώ και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.